Φίλοι μου, γεια σας. Είμαι η Μαρία και σήμερα θα κάνουμε παρέα ένα πολύ ωραίο λαιμό με το βελονάκι. Αυτός ο λαιμός με βελόνες είναι υπαρκτός. Με βελονάκι όμως αυτό το σχέδιο δεν υπάρχει. Λοιπόν, είπα να το κάνουμε με βελονάκι γιατί πάρα πολλές από εσάς είναι πιο έμπειρες στο βελονάκι. Οπότε και εγώ δείχνω και με βελόνες, αλλά δείχνω λίγο περισσότερο με βελονάκι για να μπορούμε να τα φτιάχνουμε όλοι. Λοιπόν, αυτό το έχω φτιάξει με το νήμα το Norway. Είναι ένα νήμα το οποίο είναι μεν πολυεστερικό. Υπάρχει βέβαια το ίδιο χρώμα και σε 50-50. Υπάρχει το Shetland Chunky. Αλλά εγώ προτίμησα να το κάνω με πολυεστερικό νήμα. Είναι αρκετά στριμμένο αυτό. Και επειδή θα κάνουμε μπροστινούς και πίσω πόντους, θέλω να είναι λίγο πιο συμπαγές το νήμα για να μην σας παιδέψει. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Ξεκινάμε με 25 ποδαράκια. Κάνουμε 26 αλυσιδούλες, όχι, 28 αλυσιδούλες και μας βγαίνουν 25 ποδαράκια. Πάμε να το δούμε. Πάμε. Λοιπόν, κάνουμε τα 25 μας πρώτα, αυτά που θέλουμε. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, όπα, ένα λεπτό, 21, 22, 23, 24, 25. Κρατάμε λοιπόν το νυχάκι μας εδώ. Κάνουμε 1, 2, 3 πόντους για το γύρισμά μας. Παίρνουμε και μπαίνουμε σε εκεί που έχουμε το νυχάκι μας και αυτό μετράει τώρα για 1 πόντο, έτσι. 1. Λοιπόν, κάνουμε ποδαράκια τώρα. 2. Μέχρι το τέλος σειράς θα βγουν 25. Έτσι. Λοιπόν, κλείνω και ανοίγω. Μόλις τελειώσουμε τα 25, να συνεχίσουμε. Τελειώσαμε τα 25 μας ποδαράκια, έτσι. Λοιπόν, 1, 2, 3 για γύρισμα. Γυρίζουμε. Προσέξτε με τώρα. Παίρνω, πιάνω όλο αυτό το ποδαράκι, το βλέπετε, και το πλέκω. Είναι ο πρώτος μας μπροστινός πόντος. Έτσι. Λοιπόν, 1. Ξαναπαίρνω, μπαίνω στο δεύτερο, τον αγκαλιάζω από πίσω, το βλέπετε, και κάνω το δεύτερο μπροστινό μου πόντο. Ξαναπαίρνω, μπαίνω στο τρίτο από πίσω προς τα εμπρός, να το, παίρνω. Αυτή είναι η ανάγλυφη μπροστινή πόντη, έτσι που κάνουμε τώρα, και για όσους δεν τους ξέρουν, καλό είναι να τους μάθουν γιατί είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, παίρνουμε, μπαίνουμε από πίσω προς τα εμπρός και πλέκουμε. 4. Έτσι, 1, 2, 3, 4. Άλλη μία φορά από πίσω προς τα εμπρός. Ωραία. Πάμε τώρα να κάνουμε και το αντίθετο από πίσω. Δηλαδή, παίρνουμε και μπαίνουμε από πίσω προς τα εμπρός. Βλέπετε πως μπαίνω. Έτσι και έτσι. Τραβάμε τον πόντο και πλέκουμε ένα ποδαράκι. Πάμε να το ξανακάνουμε. Παίρνουμε από πίσω προς τα εμπρός. Βλέπετε. Κάνουμε το δεύτερο. Ξαναπαίρνουμε. 5 πάλι θα κάνουμε. Από πίσω προς τα εμπρός. Στην ουσία δηλαδή πλέκουμε στην πίσω μεριά. 3. Να το. 4. Το κάνω σιγά για τις μη έμπειρες, έτσι. Πάμε να το ξανακάνουμε. 4. Να το. 5. Τελειώσαμε τους πίσω. Κάναμε τους 5. Πάμε τώρα στους μπροστινούς πάλι, έτσι. Να το. Λοιπόν, ο πρώτος μας μπροστινός είναι αυτός. Παίρνουμε, μπαίνουμε και αρχίζουμε πάλι να πλέκουμε μπροστινούς τραβηγμένους πόντους, έτσι. 1,
2, εδώ είναι το δεύτερο, βλέπετε. 2, 3, 4, 5. Δηλαδή τι κάναμε? Τραβήξαμε τους 5 πόντους μπρος, τους 5 πόντους πίσω, τους 5 πόντους πάλι μπροστά και τώρα πάμε να τραβήξουμε πάλι τους 5 πόντους πίσω. Δηλαδή παίρνουμε και μπαίνουμε από πίσω προς τα εμπρός, το τραβάμε και το πλέκουμε, ποδαράκι. Λοιπόν, πάμε πάλι. Παίρνουμε από πίσω προς τα... Βλέπετε? Να το. Παίρνουμε και κάνουμε ένα ποδαράκι. Παίρνουμε από πίσω προς τα εμπρός. Να το. Ένα λεπτό να πιάσουμε και αυτό. Ωραία. Ένα ποδαράκι. Από πίσω προς τα εμπρός. Είναι η πρώτη σειρούλα λίγο δύσκολη. Μετά φεύγει γιατί έχουμε έτοιμους τους πόντους, έτσι. Εκεί. Θέλει λίγη προσοχή. 4. Από πίσω προς τα εμπρός. 5. Πάμε να κάνουμε και τους τελευταίους μπροστινούς μας πόντους. Να, τους έχουμε κάνει. 5 μπροστά, 5 πίσω, 5 μπροστά, 5 πίσω. Πάμε να κάνουμε και τους 5 μπροστά τώρα, έτσι. 1. 2. 3. 4. Και εδώ που είναι το γύρισμά μας, κοιτάξτε τι ωραία που μας ήρθε, γιατί εδώ επειδή είναι το γύρισμά μας, έχουμε τον πόντο να μπούμε μέσα να κάνουμε τον μπροστινό. Βλέπετε, γιατί είναι οι 3 αλυσίδες που ανεβήκαμε, που δεν μετράγανε για ποδαράκι που σας είπα. Οπότε τις βρήκαμε μπροστά μας. Πάμε. Λοιπόν, τελειώσαμε την πρώτη σειρά. Πάμε να γυρίσουμε. Με 3 πάλι. 1, 2, 3. Γυρνάμε πίσω. Και πλέκουμε τους πόντους όπως τους βρίσκουμε. Πώς τους ξεχωρίζουμε? Αυτοί οι πόντοι που βλέπουμε εδώ πέρα έτσι είναι οι πίσω πόντοι. Αυτοί που είναι μπροστά μας είναι οι μπροστινοί πόντοι. Άρα πάμε να πλέξουμε τους πίσω. Παίρνουμε και δεν ξεχνάμε και τον πρώτο, το βλέπετε? Και τον πλέκουμε κανονικά, τον τραβάμε πίσω. Παίρνουμε το δεύτερο, νάτος, και τον τραβάμε πάλι πίσω. Όπως τους βρίσκουμε έτσι τους πλέκουμε, έτσι. 2. Τώρα τραβιούνται πιο εύκολα γιατί είναι έτοιμοι. 4. 5. Τους τραβήξαμε όλους πίσω. Τώρα η επόμενη είναι μπροστινή πόντι. Θα τους δούμε. Να το. Βλέπετε είναι μπροστινή οι 5. Άρα παίρνουμε και πλέκουμε μπροστινούς. Τι κάνουμε? Εδώ έχει δημιουργηθεί ένα κενό. Πιάνουμε πάλι, αγκαλιάζουμε τον πόντο και τον μπλέκουμε μπροστά. 1. Βλέπετε, είναι έτοιμος ο πόντος. 2. 3. Είναι πολύ πιο εύκολες από εδώ και πέρα σειρές. Γιατί τους βρίσκουμε τους πόντους. 4. Να τους. 5. Πάμε πάλι να πιάσουμε τους πίσω. Βλέπετε τι ωραίο βγαίνει το σχέδιο, καταπληκτικό. Θέλει λίγο προσοχούλα. Παίρνουμε. Πάμε εδώ και φαίνονται οι πόντοι πίσω, βλέπετε. Άρα παίρνουμε, μπαίνουμε εδώ, να το. Τον τραβάμε και τον μπλέκουμε. Παίρνουμε, πάμε στον επόμενο, νάτος, το βλέπετε. Τον τραβάμε. Ένα λεπτό να πάρουμε σωστά. Και τον μπλέκουμε. Παίρνουμε, πιάνουμε τον πόντο, τον τραβάμε και τον μπλέκουμε. Αυτό. Φαίνονται οι πόντοι από πίσω. Πάρα πολύ καλά. Να τους, και ο τελευταίος.
5. Ωραία. Πάμε πάλι στους μπροστινούς. Και γίνεται αυτό το οποίο είναι καταπληκτικό, το βλέπετε. Πώς βγαίνει εδώ μπροστά. Είναι πάρα πολύ ωραίο σχέδιο. Λοιπόν, πάμε μπροστά. 1, 2, 3, 4, 5. Πάμε πίσω πάλι και τελειώνουμε αυτή τη σειρά. Παίρνουμε, πάμε πίσω, μπαίνουμε εδώ, βλέπετε. 1, 2, 3, 4. Και εδώ επειδή έχουμε το γύρισμά μας, έχουμε τον πέμπτο πόντο έτοιμο. 5. Βλέπετε, και μένει η αλυσιδούλα. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Πάμε. 3 στον αέρα. 1, 2, 3. Γυρίζουμε. Από εδώ είναι η καλή μεριά του πλεκτού μας. Δηλαδή θα έχουμε 3 μπροστινούς στην καλή πλευρά του πλεκτού μας. Η πίσω είναι 2. Είναι 3 οι καλοί. Αυτή είναι η ανάποδη πλευρά του πλεκτού μας. Έτσι, έχουμε 2 καλές εδώ. Όχι. Αυτή είναι η καλή πλευρά, έτσι. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Μπαίνουμε, παίρνουμε, πάμε στον πρώτο, δεν το ξεχνάμε. Και κάνουμε πάλι μπροστινούς πόντους, γιατί τους βλέπουμε ότι είναι μπροστινοί αυτοί, έτσι. Λοιπόν, πιστεύω να το καταλάβατε το σχέδιο, δεν είναι δύσκολο. Θέλει λίγο προσοχούλα. Άμα συνηθίσει το χέρι, μετά φεύγει πάρα πολύ γρήγορα, γιατί οι πόντοι είναι έτοιμοι πλέον. Και είναι και το βελονάκι χοντρό. Ξέχασα να σου πω το βελονάκι, εντάξει παιδιά, εντάξει, είναι και λόγω ηλικίας. Είναι 7 νούμερο. Έτσι έχω πάρει το χοντρό βελονάκι για να είναι λίγο πιο εύκολη η δουλειά μας. Λοιπόν, εδώ, πάμε. Παίρνουμε και με το 8 πλέκεται αυτό το νήμα, αλλά εγώ δεν θέλω τόσο χοντρό. 1, 2, 3. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε και αυτή τη σειρά μαζί. 4, 5. Εντάξει. Εκεί. 5. Πάμε τώρα να κάνουμε τους μπροστινούς μας. 1. Απλώς αγκαλιάζουμε τους πόντους που βρίσκουμε είτε μπρος είτε πίσω, έτσι. Αυτό είναι όλο. 1, 2, 3, 4, 5. Λοιπόν, πάμε να τελειώσουμε και αυτή τη σειρούλα και να σας πω μετά τι θα μου κάνετε. 1, πίσω. Φαίνονται οι πόντοι, έτσι. Πλέον. 2, 3, 4, 5. Ωραία. Πάμε και στους 5 μπροστινούς τώρα, να τελειώσουμε και αυτή τη σειρά για να το δούμε καλά-καλά. Κοιτάξτε τι ωραίο σχέδιο βγαίνει, φοβερό, έτσι. 1, 2, 'Αυτές οι πλέξεις λέγονται ανάγλυφες, να ξέρετε. Οι πλέξεις που αγκαλιάζουμε όλο το ποδαράκι λέγονται ανάγλυφες πλέξεις. Είναι πολύ ωραία και σε σκουφάκια και σε παντού, έτσι, αυτές οι πλέξεις.
Κάποια στιγμή πρέπει να κάνουμε και το σκουφάκι του. Κάποια στιγμή αργότερα. Λοιπόν, γυρίζουμε λοιπόν με 3 και συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο. Τώρα από την πίσω πλευρά αυτούς θα τους βρούμε πίσω, αυτούς θα τους βρούμε μπρος. Το αντίθετο δηλαδή. Αυτό θα μου το φτάσετε μέχρι τους 42 πόντους. Αυτό να είναι 42 δεν είναι πολύ, είναι τόσο. Έτσι, 42 πόντους. Μόλις μου το φτάσετε 42 πόντους, ανοίγω, θα το φτάσω κι εγώ, ανοίγω για να δούμε μετά πώς θα δημιουργήσουμε την κοτσίδα μας. Λοιπόν, τελειώσαμε το κομμάτι μας αυτό που θέλαμε. Είναι στα 43 εκατοστά που είπα, εκεί. Οπότε, τώρα πάμε να συνεχίσουμε. Πώς θα συνεχίσουμε? Συνεχίζουμε να κάνουμε μπροστινούς και πίσω πόντους, αλλά ως εξής. Θα προσέξετε τώρα εδώ γιατί θα κλείσουμε, έτσι. Κάναμε 3 στον αέρα, έτσι. Και πάμε τώρα, κανονικά, όπως έχουμε μάθει, να συνεχίσουμε να κάνουμε την πρώτη πεντάδα. Είμαστε στην καλή πλευρά, έτσι. 1, 2, 3, 4, 5. Έτσι. Λοιπόν, τώρα είμαστε στα πίσω. Τι θα κάνουμε? Αντί να πιάσουμε ένα, επειδή αυτά τους ανάποδους πόντους μας θέλουμε να τους κλείσουμε. Αντί να πιάσουμε ένα, θα πιάσουμε τα 2. Τα βλέπετε? 1, να τα δείτε. 1 και 1, 2. Θα τα πάρουμε μαζί. Προσεκτικά. Και θα τον κάνουμε ένα πόντο. Έτσι. Το μεσαίο θα το πάρουμε μόνο του. Και τους 2 ακριανούς μαζί πάλι. 1 και 1, 2. Έτσι. Κλείσαμε και τους 5 πόντους. Ένα λεπτό να τους πιάσουμε καλά. Τους 5 πόντους τους κάναμε 3. Έτσι. Πάμε τώρα να κάνουμε τους 5 μπροστινούς μας. Κανονικά. Αυτούς δεν τους πειράζουμε. 1, 2, 2, μην μας φύγει. 2, 3, 4, 5. Και πάμε να κάνουμε το ίδιο, να κλείσουμε δηλαδή τους 2 από τους 5 πόντους. Και πώς το κάνουμε? Παίρνουμε και μπαίνουμε και παίρνουμε και τα 2 αυτά μαζί. Δηλαδή έτσι, έτσι, το βλέπετε, πήρα τους 2, το βγάζω και κάνω ένα ποδαράκι. Το μεσαίο κανονικότατα, μόνο του, και τους 2 τελευταίους μαζί. Βλέπετε? Τους 2 τελευταίους μαζί. Και γίνανε 3 από 5, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε και τους μπροστινούς μας τους τελευταίους. Τους 5 μας. Ωραία. Τέσσερα. 5. 3 στον αέρα. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε πίσω. Εδώ τώρα έχουμε τους πίσω πόντους. Έχουμε τους πίσω, τους οποίους δεν πειράζουμε, γιατί αυτοί είναι οι μπροστινοί μας οι 5. Αυτούς δεν τους πειράζουμε. Αυτούς που θέλουμε να κλείσουμε είναι αυτοί. Έτσι, είμαστε στην ανάποδη πλευρά, γι' αυτό. Παίρνουμε, μπαίνουμε όπως έχουμε μάθει από πίσω κανονικά, τον πρώτο πόντο. 1, 2, 3, 4. Αυτή είπαμε είναι 5 γιατί είναι η ανάποδη των καλών που είναι από την καλή, έτσι. Οπότε αυτοί παραμένουν 5. Εδώ τώρα. Αυτούς λοιπόν είναι μπροστινοί. Τους 2 θα τους πάρουμε μαζί. Έτσι, εκεί.
Οπότε αυτομάτως μένουν 2 στο κέντρο. Το βλέπετε. 1, 2. Να το. Βλέπετε, γίναν 2. Πάμε να κάνουμε τους 5 μας τους κανονικούς. Πίσω. 1, 2. Αυτό το κασκόλ είναι ευκαιρία να μάθετε τους μπροστινούς και τους πίσω πόντους, έτσι. Είναι πολύ καλό μάθημα αυτό. Γιατί αυτό χρειάζεται ακόμη και στο λάστιχο που πιάνουμε μπρος πίσω. Χρειάζονται να μου κάνετε μια εκπαίδευση στους μπρος και στους πίσω πόντους. Λοιπόν. Και θα βγει και ένα υπέροχο κασκόλ στο τέλος. Λοιπόν, πάμε τους 2 μαζί. Και έναν μόνο του. Έτσι. Λοιπόν, πάμε στους ανάποδους. 1, 2, 3, 4, 5. Εκεί να προσέξουμε γιατί εδώ είναι 2, έτσι, είναι και το γύρισμά μας. Εκεί μπαίνουμε. Κρατάμε το γύρισμα και μπαίνουμε μόνο στον πόντο, έτσι. Λοιπόν, 3 στον αέρα. Εδώ λοιπόν τώρα τι κάνουμε. Εδώ έχουμε 2 ανάποδους. Αυτόν τον ανάποδο θα τον πάρουμε με αυτόν καλή. Αυτό τον ανάποδο θα τον πάρουμε με αυτόν καλή. Καταλάβατε, δηλαδή θα μειώσουμε όλους τους ανάποδους αυτή τη σειρά. Πάμε. 1, 2, 3, 4, και αυτόν θα τον πάρουμε με αυτόν μαζί. 5. Εντάξει, να το. Λοιπόν, αυτόν κανονικά ανάποδο. Εδώ θα κάνουμε τους 5 καλούς. Θα σας εξηγήσω γιατί στην πίσω σειρά θα τον εξαφανίσουμε. 1, 2, 3, 4. Παίρνουμε και αυτόν μαζί με αυτόν. Βλέπετε 5. Νάτος. Παίρνουμε και τον έναν από τους ανάποδους. Κάνουμε έναν ανάποδο πλέον που έχει μείνει. Και 5 καλούς. Τι μας έχει μείνει σε αυτή τη σειρά λοιπόν. Μας έχουν μείνει 5 καλοί, ένας ανάποδος. 5 καλοί, ένας ανάποδος, 5 καλοί. Τελειώσαμε. Εδώ κάνουμε πάλι 3 στον αέρα. Γυρίζουμε και τώρα εξαφανίζουμε και τον τελευταίο πόντο. Πώς? Πάμε εδώ, κανονικά, πλέκουμε τους 5 ανάποδους. 1, 2, 3, 4 και προσέξτε με τώρα τι θα κάνω. Παίρνω αυτόν και αυτόν μαζί. Το βλέπετε? Τον έναν τελευταίο τον παίρνω μαζί με τον τελευταίο από τα 5. Δηλαδή, τσακ. Τον εξαφανίσαμε. Ένα λεπτό να τον εξαφανίσουμε γιατί δεν τον εξαφανίσαμε. Εδώ, εκεί, εκεί. Τον πήραμε, τελείωσε. 5. Λοιπόν, πάμε εδώ, στην άλλη πεντάδα. 1, 2, 3, σωστά τα κάναμε. 2, 3,
4 και στο πέμπτο θα κάνουμε το ίδιο για να εξαφανίσουμε και τον τελευταίο μας πόντο. Αυτόν που δεν θέλουμε δηλαδή, έτσι. Αυτό, αυτόν με αυτόν μαζί. Οπότε τώρα, από την καλή πλευρά, θα μας έχουν μείνει 5, 5, 5. Έτσι, λοιπόν, πάμε να κάνουμε και την τελευταία πεντάδα εδώ. 1, 2, 3. Τα δύσκολα τελειώσανε. 4. Τώρα αρχίζουν τα εύκολα. Λοιπόν, 5. Κρατάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ και κάνουμε το τελευταίο μας πόντο. Τελειώσαμε από τους μπρος και πίσω πόντους, κορίτσια μου και αγόρια μου. Και τώρα είμαστε 3 στον αέρα. Εντάξει, κανονικά. 1, 2, 3 στον αέρα, γιατί θα κάνουμε ποδαράκια. Λοιπόν, και πάμε εδώ τώρα. Κοιτάξτε τι έχουμε. Έχουμε 5, 5, 5. Αυτούς λοιπόν τώρα τους 5 θα τους πλέξουμε ευθεία την κάθε πεντάδα μόνη της. Αλλά είναι η εξής ιδιαιτερότητα. Εδώ έχουμε μπρος και πίσω πόντο. Εμείς λοιπόν στην μπροστινή πλευρά θα φροντίζουμε δηλαδή πάντα να παίρνουμε τον πόντο που είναι προς την πλευρά την καλή του πλεκτού. Δηλαδή σε αυτή τη σειρά τον πόντο θα τον πλέξουμε από την μπροστινή πλευρά. Έτσι. Ποδαράκια. Κανονικά τώρα πλέον. Δεν κάνουμε μπρος πίσω, απλώς παίρνουμε τον μπροστινό πόντο. 1 και πλέκουμε τώρα το κάθε κομματάκι μόνο του, έτσι. 2, 3, 4, 5. Δουλεύουμε τώρα μόνο σε αυτή την πεντάδα. Μετά θα βάλουμε άλλο νήμα για να πλέξουμε τις υπόλοιπες, έτσι. Λοιπόν, 3 στον αέρα. Γυρνάμε το πλεκτό μας και τώρα πρέπει για να είμαστε στην μπροστινή πλευρά εδώ να πλέκουμε, πρέπει να πλέξουμε τώρα στον πίσω πόντο. Δηλαδή, πάντα θα κοιτάμε να πλέκουμε στον πόντο που βλέπει προς την καλή πλευρά του πλεκτού μας. Δηλαδή, εδώ θα πλέξουμε εδώ. 1, 2, και αυτό γιατί το κάνουμε, για να καβουριάζει το πλεκτό μας, γιατί μετά αυτά τα 3 κομμάτια θα τα πλέξουμε σε κοτσίδα. Οπότε θέλουμε η κοτσίδα μας να είναι λεπτή και καβουριασμένη, δηλαδή στα πλάγια. Έτσι. Γι' αυτό το κάνουμε τώρα αυτό, για να καταλαβαίνετε και τι κάνουμε. Λοιπόν, 5. Λοιπόν, 3. 1, 2, 3 στον αέρα. Γυρίζουμε. Βλέπετε πως έχετε ίσια εδώ. Εδώ λοιπόν τώρα που είμαστε στην καλή πλευρά θα πλέξουμε μπροστά. 1. Δεν θέλουμε να είναι λίο, θέλουμε αυτό το πράγμα. Καταλάβατε? Ναι, το μπροστινό πλέκω, εντάξει. 3, 4, 5. Πάμε πίσω άλλη μια φορά να το δούμε. 1, 2, 3. Για να είναι λίο λοιπόν στην καλή πλευρά τώρα, πρέπει να πλέξουμε εδώ, στην πίσω, στον πίσω πόντο. 1, για να μην φαίνεται πόντο στην μπροστινή πλευρά. Αυτό μας ενδιαφέρει, έτσι. Να καλύπτουμε πάντα την μπροστινή πλευρά. 2, 3, 4, 5. Εντάξει, 1, 2, 3 πάλι. Άλλη μια φορά να το δούμε. Για να καταλάβετε πώς θα μου το κάνετε. Το βλέπετε που βγαίνει ίσιο και καβουριασμένο. Αυτό θέλουμε να κάνει το πλεκτό μας. Γιατί θα τα πλέξουμε αυτά τα 3 μετά. Οπότε θέλουμε να είναι λίο και καβουριασμένο. Λοιπόν, εδώ πάλι θέλουμε να εξαφανίσουμε τον μπροστινό πόντο. Άρα πάμε να πλέξουμε μπροστά. 1, 2. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν θα μου συνεχίσετε και θα μου κάνετε 40 με 41 εκατοστά τη λωρίδα αυτή. Μετά θα την κλείσετε, δηλαδή θα μου κόψετε το νήμα, έτσι. Λοιπόν, εδώ.
Ας υποθέσουμε τώρα λοιπόν ότι τελειώσαμε αυτό το κομμάτι μας και ότι έχει φτάσει στα 40 με 41 εκατοστά, έτσι, μάκρος, εκεί. Πάμε λοιπόν τώρα να πιάσουμε ένα άλλο νήμα και να πάμε εδώ να ξεκινήσουμε κανονικά τη δεύτερη πεντάδα μας. Τη δεύτερη πεντάδα μας την ξεκινάμε από εδώ, έτσι. Φροντίζουμε πάλι να πιάσουμε τον μπροστινό μας πόντο, έτσι. Οπότε πάμε εδώ, κρατάμε το νήμα μας να μην μας φύγει. Κάνουμε 1, 2, 3, έτσι. Παίρνουμε και μπαίνουμε πάλι εδώ. Είναι η ούγια μας εκείνη. 1. Έτσι, τραβάμε και λίγο να μας φύγει. 1, 2, στον μπροστινό μας πόντο, γιατί είμαστε μπροστά στην καλή πλευρά. Στην καλή θα μου παίρνει τον μπροστινό και στην ανάποδη θα μου παίρνετε τον πίσω, όπως τον βλέπετε, έτσι. 3, 4, 5. Αυτούς λοιπόν τώρα τους πόντους τους 5 θα κάνουμε 3 στον αέρα. 1, 2, 3 στον αέρα. Θα γυρίσουμε και θα πλέξουμε στον πίσω πόντο, όπως το βλέπουμε. Στην πίσω πλευρά θα πλέκουμε στον πίσω πόντο και στην μπροστινή στον μπροστινό. Λοιπόν, οπότε πάμε. 1, 2, 3, 4, 5. Και έτσι λοιπόν τώρα θα μου συνεχίσετε και αυτό το κομματάκι, έτσι, να το δεύτερο κομματάκι μας, να φτάσει και αυτό στα 40 με 41 εκατοστά, έτσι. Και το ίδιο θα μου κάνετε μετά, θα μου ενώσετε πάλι εδώ κλωστούλα, θα μου πλέξετε μπροστινή θηλιά, 1, 2, 3, 4, 5 και θα μου το φτάσετε και αυτό 40 με 41 εκατοστά. Μόλις φτάσουμε αυτά και τα τρία κομμάτια 41 εκατοστά, αυτό θα μου τα έχετε κλείσει, δεν χρειάζεται. Θα ανοίξω να δούμε πώς θα πλέξουμε την κοτσίδα και πώς θα την ενώσουμε, εντάξει. Λοιπόν, το κασκολάκι μας είναι έτσι τώρα, δηλαδή πλέξαμε τα τρία κομματάκια εδώ, σαν καλαμάρι μοιάζει, όχι χταπόδι, σαν καλαμαράκι. Λοιπόν, πλέξαμε και τα τρία του πλοκαμάκια και γιατί σας είπα ότι θέλω όταν πλέκουμε αυτά να πλέκουμε τον μπροστινό πόντο στην μπροστινή πλευρά και τον πίσω πόντο στην πίσω πλευρά, γιατί για να κάνει αυτό το πράγμα, το βλέπετε, να καβουριάσει, για να μπορούμε τώρα να το πλέξουμε. Λοιπόν, πάμε να το πλέξουμε. Πλέκουμε κοτσίδα όπως πλέκουμε τα μαλλιά μας, έτσι, εκεί. Κανονικά. Βλέπετε τι ωραία που έρχεται η κοτσίδα που είναι μαλακιά και στρογγυλή. Εκεί. Έτσι. Ωραία. Εκεί. Εκεί. Να το... Εδώ λοιπόν τώρα τι κάνουμε, παίρνουμε τις τρεις κοτσιδούλες και τις ράβουμε μαζί. Αυτά τα κόβουμε. Λοιπόν, να βάλουμε αυτό εδώ να μην μας φύγει και να περάσουμε μία από τις κλωστούλες που έχουμε εδώ. Περάσουμε αυτή. Τις υπόλοιπες θα τις κόψουμε. Εκεί. Πιάνουμε προσεκτικά και τα τρία, έτσι, εκεί και τα ράβουμε. Προσεκτικά πιάνουμε και τα τρία, Και εδώ στην ακρούλα μας έχει ξεφύγει κάτι.
Κάνουμε και κάτι. Λοιπόν, ξεπερνάμε αυτή τη βελονίτσα. Πάμε τώρα εδώ να στερεώσουμε τα άλλα 3 μέσα, έτσι. Λοιπόν, τα στερεώνω και ανοίγω. Τα βάζουμε μέσα απλώς αυτά, έτσι να μην φαίνονται. Εκεί. Τα περνάμε μέσα. Μόλις τα στερεώσω θα ανοίξω το βίντεο να συνεχίσουμε. Στερεώσαμε τις κλωστούλες, κρατήσαμε μόνο την κλωστή που το ράψαμε, έτσι. Τις άλλες στερέωσα εγώ μέσα. Πάμε τώρα να δούμε τι θα κάνουμε. Γυρνάμε αυτό. Το βάζουμε εδώ πάνω. Προσεκτικά. Να πιάσουμε την άκρη. Στην άκρη λοιπόν τώρα βάζουμε καρφιτσούλα. Να ξέρουμε από πού θα ράψουμε. Την πάμε ωραία ωραία έτσι. Βάζουμε και εδώ καρφιτσούλα. Μέχρι μέσα να πιάσει καλά. Ωραία. Βάζουμε και μία στη μέση. Να είμαστε και σίγουροι. Και τώρα σαν καλά παιδιά αρχίζουμε να ράβουμε. Πονταρισούλες εδώ, πονταρισούλες εκεί, έτσι. Να στερεώσουμε την κοτσίδα πάνω στο λεμουδάκι. Και μια και έχουμε έτοιμη, γι' αυτό σας είπα κρατάμε την κλωστούλα που έχουμε ράψει κάτω, γιατί τώρα αυτή θα τη χρησιμοποιήσουμε για να ράψουμε, να βάλουμε τις πονταρισιές μας εδώ. Λοιπόν, με ωραίο τρόπο, χωρίς να φαίνονται, μπαίνει μέσα στην ίνα, δεν φαίνεται, το βλέπετε. Εκεί. Πάμε πιο εδώ. Μπαίνουμε εδώ. Προσπαθούμε να μην πειράζουμε τις κουρμπίτσες, ώστε να είναι το ανάγλυφο, να μην το πειράξουμε δηλαδή. Μπαίνουμε μέσα στο κενό. Προτιμάμε να μπούμε μέσα στο κενό, έτσι. Να το στερεώνουμε, αλλά να μην χαλάμε και το ανάγλυφο. Πάμε να του κάνουμε και κάτι από εδώ. Να μπούμε λίγο εδώ για να το στερεώσουμε καλύτερα. Μας ενδιαφέρει να στερεωθεί καλά η κοτσίδα πάνω στο κασκολάκι, έτσι. Και μετά θα σας κάνω εγώ άλλη μια πρόταση και όποιος θέλει την ακολουθεί φυσικά. Ωραία, βγήκαμε από κάτω. Εδώ δεν το πολυτεντώνουμε για να μην μας χαλάσει το ανάγλυφο. Πάμε εδώ. Δεν ξεχνάμε μετά να βγάλουμε τις καρφίτσες, γιατί στο τέλος θα τις ξεχάσουμε και θα μείνουν μέσα. Ωραία. Και εδώ. Και μία εδώ προσεκτικά, για να μας το κρατήσει καλά, καταλάβατε. Και εδώ. Και φτάσαμε στη γωνία. Εδώ θα το πιάσουμε λίγο έτσι, για να στερεώσουμε και από την κάτω πλευρά δηλαδή, ίσα ίσα να στερεώσουμε το αναμετάλλο, έτσι. Εκεί. Ωραία, θα βγάλουμε και την τελευταία, μην την ξεχάσουμε. Εδώ. Προσεκτικά και πάμε από πίσω τώρα και στερεώνουμε την κλωστούλα μας.
η οποία μας έφτασε, όπως βλέπετε, ίσα ίσα. Ούτε μετρημένα την είχαμε. Ωραία. Λοιπόν, κόβουμε και αυτό. Και ο γιακάς μας είναι έτοιμος. Δεν είναι φανταστικός? Εδώ κοιτάξτε ένα γιακά. Εδώ. Το βλέπετε? Τώρα, όποια ή όποιος από εσάς θέλει, εγώ έχω κάνει μία φουντίτσα. Εάν κάποιος λοιπόν θέλει, εδώ μπροστά, μπορεί να βάλει και τη φουντίτσα. Όσο κοντή θέλει φυσικά, εντάξει, εγώ την έχω κάνει λίγο μακριά, μπορεί να την κάνει όσο κοντούλα θέλει, μπορεί να την κάνει μέχρι εκεί. Θέλετε να τη βάλουμε να το δείτε? Ας τη βάλουμε. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι είναι μακριά, θα ήθελα να την κόψουμε λίγο γιατί παρά είναι. Εκεί. Καλά είναι μέχρι εδώ. Δεν χρειάζεται να είναι μέχρι κάτω. Εκεί. Ωραία. Μια χαρά φουντίτσα. Δεν χρειάζεται παραπάνω. Λοιπόν, και πάμε τώρα να τη ράψουμε εδώ στην ακρούλα. Παίρνουμε λίγο και από εδώ. Την περνάμε άλλη μια φορά. Να τη στερεώσουμε καλά. Μετά γυρνάμε αυτό πάλι από μέσα κάτω. Για να το σφίξουμε. Πάμε από την ανάποδη. Και δένουμε αυτό με αυτό. Εκεί. Και τώρα αυτά τα δύο κομματάκια, προσεκτικά τα περνάμε φυσικά μέσα, έτσι, ή με βελονάκι ή με τη βελόνα. Τώρα εγώ προσωρινά θα τα περάσω εδώ για να μην φαίνονται, γιατί θα το βάλω να το δείτε. Και μετά εγώ θα τα στερεώσω κανονικότατα, έτσι. Θα το βάλουμε και αυτό εδώ μέσα, να μην φαίνεται. Εγώ θα τα στερεώσω μετά καλύτερα, έτσι. Και εσείς θα μου τα στερεώσετε καλύτερα, όποια κυρία βάλει τη φούντα. Εκεί. Λοιπόν, τα αφήνουμε λίγο γιατί θα τα στερεώσω μετά. Και είναι αυτό. Να το. Αυτό θα το κόψω εγώ λίγο γιατί φαίνεται και είναι άσχημο. Το βάλουμε λίγο μέσα να μην φαίνεται. Τώρα που θα το βάλω. Ωραία, εκεί. Να το. Δεν είναι πολύ όμορφος γιακάς? Ποιος θα το δει ας πούμε και δεν θα του κάνει εντύπωση. Είναι πολύ θεαματικός. Λοιπόν, κλείνω, πάω να το φορέσω και θα με δείτε με φορεμένο το γιακά, έτσι. Ο γιακάς μας είναι αυτός. Δεν έγινε φανταστικός? Να τους. Και στο μέγεθος του εν τέλει, νόμιζα ότι η φούντα θα του πέσει πολύ βαριά. Αλλά εν τέλει είναι πάρα πολύ ωραία η φούντα. Του πήγε πάρα πολύ. Οπότε θα την αφήσω κι εγώ. Δεν είναι υπέροχος? Να τους. Λοιπόν, γιατί σας είπα ότι θέλει αυτό το σχέδιο, τον μπρος-πίσω. Βλέπετε γιατί? Για να είναι εδώ στενό. Να μην ενοχλεί το σβέρκο μας. Όπως και από εδώ να είναι ωραία καβουριασμένη η κοτσίδα μας, να μην φαίνονται οι άκρες της. Να είναι όλοι μαζί συμπαγείς. Το βλέπετε? Αυτό ήθελα να πετύχουμε. Τα καταφέραμε. Λοιπόν, εάν σας άρεσε το βιντεάκι, ξέρετε τώρα πολύ καλά τι θα κάνετε. Θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις. Ό,τι υλικά χρειαστήκαμε είναι από το site pleximo-ράψιμο-και-έντυμα.gr, θα τα βρείτε εκεί πέρα, έτσι. Και ό,τι απορίες, ερωτήσεις έχετε μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας μέσω Viber, Messenger, τηλεφώνου, ό,τι θέλετε, έτσι. Εγώ είμαι στη διάθεσή σας. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλιά πολλά.